Αυτό εδώ δηλαδή εχθές ήταν πέτρες. Ναι. Ήταν 3 μέτρα βάθος. Μάλιστα. Σήμερα είναι παραλία. Με ψηλή υπέροχη άμμο, Ξανθιά. όπου θα λιάζουν ξανθιές πάνω στην ξανθιά άμμο, θα λιάζονται το καλοκαίρι. Και θα μαυρίζουν. Μάλιστα. Μάλιστα. Αυτό είναι τώρα και ιδέα και εφαρμογή από σένα, Μανώλη. Βέβαια. Made in Blos. Γεωταχή παραλίες. Και δημόσιες βέβαια. Όταν το δημόσιο θα καταλάβει ότι οι ιδιώτες μπορούν καλύτερα από το ίδιο. Από εκεί φεύγει με αντλία το νερό με την άμμο που έχει κλέψει η θάλασσα από την παραλία και τη φέρνει για να γεμίσει τα βράχια, επανέρχεται στη θέση της. Ορίστε. Με αυτόν τον απλό τρόπο. Μάλιστα.